απέναντί του ο Μίρτσος. Εκτελεί ο Προτάσοφ, στέλνει το Μίρτσο από την άλλη γωνιά. Ολυμπιακός Κόντα Ξάνθη 1-1. Ωραία η προσπάθεια του Σοβιετικού, θα γυρίσει και την μπάλα ο Δοξάκης προσωρινά, ο Προτάσοφ σε καλή θέση και το 1-1. Κοκκίδης γυρίζει για τον Παχατορίδη. Ο Προτάσοφ σε πλεονεκτική θέση, πλασάρει και το 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 80 λεπτό. Θα γυρίζει ο Παχατορίδης εκεί που είναι ο Αναστόπουλος. Έρχεται ο Προτάσοφ από κοντά, πλασάρει και είναι το 3-0. Στην περιοχή γυρίζει για να πλασάρει σε γενή αιστεία ο Προτάσοφ κάνοντας το 6-0, 5 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. Τσαλουκίδης και αυτός προθυμένος γύρισε στον Κοκκίδη, αμέσως στη σέντρα, η κεφαλιά και το 1-0 έγινε τον Ολυμπιακό από την κεφαλιά του Λέκ Προτάσοφ. Η κεφαλιά του βγαίνει ο Παπαδόπουλος, Αναστόπουλος και Προτάσοφ κάνει το 2-0 στο 32ο λεπτό. Χατζίδης δεν έχει στήριγμα, τελικά περνάει στο Λιτόφτσενκο. Αναστόπουλος άφησε στον Προτάσοφ, Προτάσοφ σε θέση βολής και 2-0. Λιτόφτσενκο που κάνει την παλιά για τον Προτάσοφ, κάνει αυτό στο κοντρόλ, πάντα Προτάσοφ και 2-0. Να εκτελέσει το πέναλτι που κέρδισε ο Ολυμπιακός, το εκτελεί και ανοίγει το σκορ 1-0 λοιπόν για τον Ολυμπιακό. Ωραία προσπάθεια του Σάβιτσερ και το σούτ, ασθενής απόκρουση από τον Τζακυρίδη και το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Λιτόφτσενκο παίρνει φορά, σκαφτό το φάουλ, η κεφαλιά του Προτάσοφ και το γκολ για τον Ολυμπιακό, το 2-1 στο 10ο λεπτό του δεύτερου. Μαζί με τον Σαραβάκο είναι έτοιμος για την εκτέλεση αυτού του πέναλτι και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα κάνοντας έτσι το Απόλλωνας Ολυμπιακός 0-1 ακριβώς στο 27ο προς 28ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Παύλος εκεί μπροστά για την ισοφάριση. Ο Χατζίδης γυρίζει και είναι το 3-1 για τον Ολυμπιακό από τον πρώτο σκορ του ελληνικού πρωταθλήματος, τον Γερμανό Προτάσοφ στο 80. Προτάσοφ εκτελεί και το 1-0. Το 1-0 για τον Ολυμπιακό σε αυτό το εύστοχο χτύπημα πέναλτι από τον Όλεκ Προτάσοφ. Προτάσοφ όμως να εδώ επιμένει, θα κερδίσει. Προτάσοφ, το σούτ από τον Προτάσοφ και το 2-0. Να λοιπόν μια προσωπική ενέργεια του Προτάσοφ αποφέρει το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού. Έτσι μέσα στην περιοχή κερδίζει τις κόντρες, Προτάσοφ το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. Προσπαθεί να περάσει, τα κατάφερε στον Προτάσοφ, στη θέση μόλις ο Προτάσοφ δεύτερο σουτ και γκολ. Καραπιάλης τώρα που κάνει και τη σέντρα, ο Κωνσταντινίδης, το σούτ από κοντά και το 1-0 για τον Ολυμπιακό με τον Όλεκ Προτάσοφ. Έκανε την παλιά για τον Τσαλουκίδη του Σαντάκης, έπεσε ο Τσαλουκίδης στην κεφαλιά. Το σούτ και η μπάλα στα δίχτυα, πολύ ωραίο το γκολ από τον Προτάσοφ. Μετά γυρίζει, προσπαθεί να ληφθεί ο Προτάσοφ, το σούτ, ο Ατματζίδης δεν μπορεί και είναι γκολ. Και είναι ο Χατζίδης από δεξιά που ανοίγει για τον Προτάσοφ στην περιοχή, ο Προτάσοφ κερδίζει, σουτάρει και κάνει το 3-0. Με φάλτσο, ο Μίνου είναι εκεί, του έφυγε η μπάλα, η κεφαλιά, πέρασε η μπάλα τη γραμμή, είναι το 3-0 για τον Ολυμπιακό από τον Προτάσοφ. Έφυγε ο Προτάσοφ, δεν ήταν offside, να η ευκαιρία για το 4-0. Πέναλτι υπάρχει εκεί. Παίρνει φορά ο Όλεκ Προτάσοφ για την εκτέλεση του πέναλτι.